Καλώς ήρθατε στο Chicken Road 2.0. Το παιχνίδι Crash που σας προκαλεί να εξαργυρώσετε πριν είναι πολύ αργά. Και αν νομίζετε ότι τα έχετε δει όλα, ξανασκεφτείτε το. Αυτή η έκδοση είναι πιο έξυπνη, πιο γρήγορη και με 98% επιστροφή στον παίκτη που θα κάνει το πορτοφόλι σας να τραγουδάει. Και θα το βρείτε στο νέο Spin Casino, ένα από τα πιο αξιόπιστα διαδικτυακά καζίνο μου, για να το δοκιμάσετε μαζί με άλλα φανταστικά παιχνίδια και ένα εκπληκτικό bonus καλωσορίσματος. Για να εγγραφείτε, απλώς κάντε κλικ στον σύνδεσμο στην περιγραφή παρακάτω. Στην ουσία το Chicken Road 2.0 είναι πραγματικά απλό. Βλέπετε μια κότα να διασχίσει τον δρόμο, αλλά αυτό δεν είναι κάποιο παιδικό arcade meme. Αυτό είναι πολύ δύσκολο. Όσο περισσότερο προχωράει το κοτόπουλο, τόσο πολλαπλασιάζονται οι πιθανές νίκες σου. Αλλά το περίεργο είναι, πρέπει να πατήσεις χειροκίνητα την εξαργύρωση πριν ένα φορτηγό καταστρέψει το τρέξιμο και τα κέρδη σου μαζί του. Κάθε βήμα που κάνει το κοτόπουλο αυξάνει την πληρωμή σου. Αλλά αν περιμένεις πολύ, το παιχνίδι τελειώνει. Τι κάνει το Chicken Road 2.0 το πιο ξεχωριστό παιχνίδι αυτή τη στιγμή? Υπάρχει ο άψογος οπτικός σχεδιασμός, οι ομαλοί μηχανισμοί και ένα turbo ανταποκρινόμενο UI που αποκρίνεται σε πραγματικό χρόνο. Πράγμα που σημαίνει χωρίς καθυστέρηση, χωρίς δικαιολογίες. Αλλά ο πραγματικός παράγοντας αλλαγής του παιχνιδιού, ένα 98% RTP. Μπαίνεις ήδη με το πλεονέκτημα να γερνεί υπέρ σου. Και για τους λάτρεις της στρατηγικής, το παιχνίδι ανταμείβει τόσο τους τολμηρούς ρυψοκίνδυνους, όσο και τους προσεκτικούς ελεύθερους σκοπευτές. Εδώ είναι μερικές φωνικές στρατηγικές που χρησιμοποιούν οι πραγματικοί επαγγελματίες για να κερδίζουν συνεχώς στο Chicken Road 2.0. Η στρατηγική του ασφαλούς βήματος. Αυτή η στρατηγική επικεντρώνεται στην πειθαρχία. Θέστε έναν χαμηλό στόχο πολλαπλασιαστή, όπως 1,2 φορές έως 1,5 φορές και μείνετε συνεπείς κάθε φορά. Δεν θα κερδίσετε μεγάλα ποσά, αλλά θα κερδίζετε συχνά. Και αυτά τα μικρά συχνά κέρδη προστίθενται, ειδικά με ένα ποσοστό επιστροφής στον παίκτη 98% να σας υποστηρίζει. Η στρατηγική διπλού χωρισμού. Εδώ είναι που τα πράγματα γίνονται ενδιαφέροντα. Τοποθετήστε δύο ίσα στοιχήματα σε έναν μόνο γύρο. Εξαργυρώστε το πρώτο νωρίς, ας πούμε περίπου 1,5 φορά. Αφήστε το δεύτερο να παραμείνει για πολύ μεγαλύτερο διάστημα, 3 φορές, 5 φορές ή ακόμα και 10 φορές. Με αυτόν τον τρόπο εξασφαλίζετε μία νίκη και ρισκάρετε με χρήματα του σπιτιού. Η στρατηγική της κλίμακας ανόδου. Ξεκινήστε με ένα μικρό ποσό. Κάθε φορά που κερδίζετε, it says, χρησιμοποιήστε ένα μέρος του κέρδους για να αυξήσετε λίγο το επόμενο σας στοίχημα. Αυτό σας επιτρέπει να αυξάνετε σταδιακά, χωρίς να ρισκάρετε ολόκληρο το κεφαλαίο σας. Αν χάσετε, επιστρέψτε στο αρχικό σας ποσό. Είναι σαν να χτίζεις τον δρόμο σου προς τα πάνω, ενώ κρατάς τις απώλειες διαχειρίσιμες. Η μέθοδος cast out του Art Vibe. Εντάξει, αυτή είναι αντισυμβατική, αλλά κάποιοι έμπειροι παίκτες ορκίζονται ότι χρησιμοποιούν μοτίβα. Παρακολουθήστε μερικούς γύρους χωρίς να στοιχηματίσετε. Να παρακολουθείς πόσο συχνά χτυπάει το κοτόπουλο στην αρχή και στη συνέχεια να μπεις όταν περάσει κάποια κακή περίοδος και να κάνεις μια μεγαλύτερη προσπάθεια. Είναι μέρος ψυχολογίας, μέρος της ειδαιμονίας. Ο συνδυασμός stop loss και take profit. Αν είσαι σοβαρός σχετικά με το να μην αφήσεις τα συναισθήματα να καταστρέψουν το παιχνίδι σου, ορίστε δύο αριθμούς, το ποσό που είσαι διατεθειμένος να χάσεις και το ποσό που θέλεις να κερδίσεις. Φτάσεις σε κάποιο από αυτά και φύγε. Αυτό το είδος ελέγχου είναι αυτό που ξεχωρίζει τους παίκτες από τους τυχοδιώκτες. Ο μαραθώνιος μικρών στοιχημάτων. Αν είστε χαμηλά σε κεφάλαια αλλά ψηλά σε θάρρος, δοκιμάστε αυτό. Τοποθετήστε το μικρότερο δυνατό στοίχημα και αφήστε το να τρέχει πολύ, όπως να στοχεύετε 10 φορές, 20 φορές, ακόμη περισσότερο. Οι περισσότεροι θα αποτύχουν, ναι, αλλά ένα χτύπημα μπορεί να ανακτήσει 12 απώλειες και ακόμη περισσότερα.